Γεια σας παιδιά, σήμερα θα κάνουμε ένα καινούργιο βίντεο που θα πάω 45 tier τον Frank. Όπως βλέπετε έχω κάνει πολλές προσπάθειες αλλά πάντα χάνω. Δεν μπορώ να σταυρώσω μια νίκη. Οπότε πάμε τώρα να δούμε αν θα νικήσουμε. Ωραία, έχουν Buzz, Uno, Chester και Frank. Εμείς έχουμε Rico, Colt και Frank. Άμα σπάσω τα goals θα είναι καλό synergy. Άμα τα σπάσω εγώ τα goals. Ωραία, πάμε. Έχουμε την πρωτιά. Την πρωτιά. Έχουμε open goal. Ναι! TTM Santi βάζει goal. Πάμε τώρα. Ωραία, δηλαδή πριν δεν είχαμε ξεκινήσει να καταλάβατε. Καλά. Πάμε. Σε παρακαλώ. Φάτε τον. Μπράβο. Μπράβο. Έχω πολύ καλή teammate. Είμαι 8 HP. Μπράβο. Ωραία, ωραία. Δεν ξέρω εδώ τι στέλνουμε. Όχι. Ναι, σε παρακαλώ. The one, πάσα, δώσ' του. Πάμε. Μπράβο. Έχω πολύ καλούς teammate. Όχι, για λίγο ξαναπήρε hyper. Όχι ρε φίλε μου. Θα μας το βάλει, έβαλε καλό γκολ. Το έκανα πρώτος, ναι ρε φίλε. Τι, ναι, το πήγα max tier. Max tier 45 tier. Tier 45. Ναι ρε φίλε, μπράβο. Οι συμπαίκτες μου ήταν πολύ καλοί, με κουβάλισαν. Άμα θέλετε στείλτε τους φίλους, είναι πολύ καλοί. Ένας έχει 32.000 και όλος έχει 18.000, ήταν πολύ καλή.